Ωραία, νομίζω πρέπει να έχουμε και ήχο τώρα. Ξανανοίγω κάμερα, είμαι λίγο χάγια σήμερα με πονόλαιμους και τα λοιπά, αλλά έχω και όρεξη βασικά, βαριέμαι και... Ήθελα να συνεχίσουμε την Fire Red μας. Δώστε μου ένα λεπτάκι όμως να τακτοποιήσω όλα. Να βεβαιωθώ ότι ο ήχος είναι εντάξει, νομίζω είναι εντάξει. Στο προηγούμενο επεισόδιο φάγαμε λίγο ξύλο, αλλά τα πήγαμε καλά. Εντάξει, Radical Red είναι, οπότε το ξύλο είναι αναμενόμενο, δηλαδή θα φας ξύλο σίγουρα, απλά προσπαθείς να το κάνεις όσο πιο λίγο γίνεται. Γεια σου Σάβα. Ο ήχος από πίσω είναι εντάξει, πρέπει να είναι όλα εντάξει νομίζω. Και ο mute μια χαρά είναι, αν και νομίζω να δουλεύει τόσο καλά η κάμερα. Τώρα σας είχα πει στο τέλος του προηγούμενου live ότι θα έκανα λίγο grind το Raticate. Και αλήθεια είναι ότι είναι λίγο σπασμένο Swords Dance με Hyper Funk. Αν μας αφήσουν να κάνουμε αυτό το setup, νομίζω είναι ένα πάρα πολύ καλό όπλο για να το χρησιμοποιήσουμε. Δεν ξέρω τι θα ακολουθήσει όμως τώρα, δεν ξέρω τι μάχες υπάρχουν. Νομίζω μπορώ όμως να έχουμε ως lead το Raticate. Κάτσε, Pokeballs έχω. Ναι, έχουμε και Pokeballs. Νομίζω αυτή η μάχη θα είναι δύσκολη. Νομίζω μπορούμε να δοκιμάσουμε αυτό που σας είπα. Να πάω για Swords Dance. Έχει Shockwave, πόσο θα κάνει. Critical Hit. Αν βαρέσουμε το Hyper Funk, έχεις και Water Pools. One hit το Persian. Gold Pad. 26 level. Ίσως εδώ να πρέπει να πάμε στο Valhalla. Δεν κάνει σχεδόν τίποτα, πάμε για e-shard, είναι priority, κάνεις withdraw. Withdraw όμως μπορούμε να κάνουμε και εμείς. Παίζει να βάρεσε 5 φορές. Τι φάση έχεις? Πες, δεν έχει κάποια ability που βαράει ώρες της επιθέσεις 5 times.
Νομίζω όμως ότι παίρνουμε ακόμη 5 Romp Top. Rock Blast, συγγνώμη. Εκτός αν βαρέσει 2-3 Critical Hits. Ωραία, το Seed Bob σκοτώνει το Octillery. Τώρα ξαναβάζεις μέσα το Gold Pad. Τώρα υπάρχει πιθανότητα να ξαναλλάξεις Pokémon. Όχι, πας για Megadrain. Τώρα το iShard το σκοτώνει, σίγουρα. Νομίζω να ζήσεις. Έζησε. Είναι 26 level full EV. Εδώ τώρα όμως είμαστε λίγο δύσκολα, παιδιά. Πρέπει να αλλάξω και τα natures. Πρέπει να πάω Pokémon Center να αλλάξουμε τα natures, γιατί δεν μας βλέπω καθόλου καλά. Το Golpat θα, σίγουρα θα ξέρει και Crunch. Λα... παίζει να μπορούμε να πάρουμε ένα Crunch. Heightened Power. Εντάξει, δεν μας κάνει τίποτα αυτό. Είμαστε πιο γρήγοροι, ευτυχώς. Θα παχωθήκαμε. Και το Raggedy Gate. Όχι Critical Hit, ωραία. Τρομακτική μαχή. Τώρα θα πάμε στο Pokémon Center μας. Αν μαζευτεί αρκετός κόσμος στο live, που δεν νομίζω, θέλω να κάνω και ένα live stream έτσι μεγάλο, να πάει 4-5 ώρες και να παίξουμε διάφορα παιχνίδια. Να ξεκινήσουμε από τη Scarlet, να παίξουμε Pokémon Unit και ό,τι άλλο θέλετε. Θα αλλάξω nature, ναι. Τον Hugo θα το κάνουμε Adamant, σίγουρα. Την Cresselia τώρα... Cresselia θα τη δώσω defense. Defense. Και να κατεβάσουμε attack. Βασικά θα δω το moveset της και ύστερα. Ο Βανχάλα attacker σίγουρα. Το ίδιο και εσύ. Έχεις special attack κινήσεις εσύ. Οπότε καλό είναι το nature σου, βασικά ανεβάζει speed, κατεβάζει attack, εντάξει. Ωραία.
Νομίζω μπορούμε να προχωρήσουμε. Είναι καινούργια περιοχή αυτή εδώ. Μπορούμε να πιάσουμε Pokemon. Το οποίο είναι ένα Ursaring. Το οποίο το σκοτάσαμε. Τι φάση, γιατί ένα crunch. Δεν έχω Carpic, συγγνώμη. Έλα. Οχο! Το Indeed είναι από τα αγαπημένα μου Pokémon. Το λατρεύω, πρέπει να το πιάσουμε. Πρέπει να το πιάσουμε, λέω. Έλα, μείνε μέσα στην Pokéball. Ναι. Λατρεύω η Ντίτι. Τι όνομα θα σου δώσουμε όμως. Ντίτι. Έχει synchronize, πάρα πολύ ωραίο ability αυτό. Αν και θα ήθελα Psychic Terrain, να είμαι ειλικρινής. Έχεις Nature που δεν ανεβάζει ούτε κατεβάζει τίποτα. Είναι το Calm Nature νομίζω είναι. Μπορούσαμε να βρούμε και Primarina. Έλεγα να βάλω και τους κωδικούς για τα Rare Candies και ξέχασα. Δεν παίζω με τα Minor Codes σου. Γιατί να έχεις Urshifu? Helping Hand. Ίσως να είναι χρήσιμο για τις διπλές μαχές, αλλά τώρα... Φοβάμαι αυτούς τους δύο τώρα. Blazik. Δεν έχουμε κάποιο water type. Κακό αυτό. Όχι τόσο κακό όμως. Φ,
Ευτυχώς γιατί πήγα για Rock Throw αντί για Μπουλτός. Και δώσουμε Modest στο Indeedy. Μπορούμε να ψαρέψουμε εδώ, να έχουμε κάποιο encounter καινούριο. Το οποίο είναι... Οκ, okay. Είναι 27 level όμως, δεν ξέρω τι κινήσεις μπορεί να πάει αυτό το πράγμα. Σίγουρα για dark κίνηση μπορεί να πάει. Δεν ξέρω αν μπορώ να το βαρέσω. Είναι μέσα στην πόγια πόλου. Θα είσαι up down. Θυμάμαι στη Sun Moon ήταν που πρέπει να γυρίσεις ανάποδα το 3DS για να το εξελίξεις, κάτι τέτοιο. Θυμάμαι. Εντάξει, δεν νομίζω να είναι Pokemon το οποίο θα το χρησιμοποιήσω αμάν αμάν. Πολύ ωραίο αυτό το move όμως. Ανταλλάζει αντικείμενο λέει. Πρέπει να κρατάω όμως ένα εγώ αναγκαστικά. Ξέρω. Με χρήματα αρκετά. Δεν έχω picky pack. Μάλιστα. Δεν έχουμε κάποιο πόγεμο όμως να μπορεί να μάθει τέτοια πράγματα. Ice Fang μόνο το Piloswine. Θα μπω στο Diglett για να βρούμε Vireplume. Seed Bomb, ναι, νομίζω το σκοτώσει, αλλά δεν του κάνει και τίποτα. Έλα Vireplume. Όνομα στο Vireplume. Πρωτότυπο. Thank you.
Αν ξέρεις Sucker Punch, θα μας βοηθήσει αυτό το πόγεμο. Θυμίζει χαρακτήρα από το Persona. Άλλο αγαπημένο Pokemon, κάρτε boy. Όχι, έχεις και Fairy εσύ. Έχεις Fairy. Sucker Punch ο Hugo, ναι. Μαζί με το Sword Stance. Θα το φύγω το crunch, γιατί το πόρσι το θέλουμε. Είναι χρήσιμο σε, αυτό το, σε αυτή τη ROM. Εσείς είστε ζωντανοί. Δεν ξέρω τι κάνετε. Βάιοπλουμ. Και υπενθυμίζω έχουμε δύο revives να δώσουμε. Έχεις χρήσιμα. Χρήσιμες κινήσεις, Stansport και Poison Powder, εσύ. Θέλει δουλειά ακόμη η ομάδα μας. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίζουμε όλα τα types του Pokémon. Τώρα πρέπει να πάμε στο πλοίο. Αν είμαστε έτοιμοι. Και δεν θυμάμαι τι πρέπει να κάνεις, είναι ειλικρινής. Ναι, διπλή μάχη. Ό,τι έπρεπε. Level 30. Water Bleach, δεν κάνει τίποτα, Air Slash, ξέρεις Air Slash. Ναι, σκοτώνουμε Sucker Punch. Χριστέ μου. Κακό. Πολύ κακό. Αλλάζεις. Νομίζω εδώ πρέπει να θυσιάσουμε το uptown. Ή εκτός αν είμαστε πιο γρήγοροι και πάμε για ένα χυπνώσεις που δεν νομίζω. Ναι.
Τώρα. Δεν έχω Pokemon να αντιμετωπίζει τα Fire Types, που είναι πάρα πολύ κακό. Θα το ρισκάρω με τον Ραφαήλ. Αλλάζεις εσύ. Fire Bleach. Το παίρνουμε ελάχιστα, το παίρνουμε ελάχιστα. Και δεν σε σκοτώνει. Πρέπει να... Θα θυσιάζουμε το Indeedee. Γιατί και super potion να δώσω. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να θυσιάσω το Indeedee, να πάω για Psycho Cut και να, μην... και να ελπίσω ότι θα το σκοτώσουν. Βάρες. Okay, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό. Όχι. Ωραία. Moonlight, Sunbeam, μπράβο. Χάνουμε τον Didi. Χάνουμε τον Didi. Μπορώ να πάω για Moonlight. Εξελίσσεται η Ραφαήλ, η Ραφαήλια. Earthquake, καλά. Στις διπλές μάχες δεν θα μας χρησιμεύει. Ναι, εγώ τώρα πρέπει να βρω το δωμάτιο μου και δεν θυμάμαι ποιον είναι. Είναι αυτό το ντοντού. Και το σκοτώσαμε ό,τι και να ήταν. Δεν θυμάμαι ποιο είναι το δωμάτιο μου. Δεν θέλω να παλεμίσω άλλους εκπαιδευτές. Θα δώσω super potion να είμαστε σίγουροι. Και πάμε με 4 Pokemon. Δεν πιστεύω ότι... Χάσαμε το Indeedee, ρε φίλε. Θα χάσουμε και από το Rival σίγουρα, με τον Green, ε. Η μάχη... Δεν τη βλέπω καθόλου καλά. Ούτε εδώ τώρα. Εκτός αν μας αφήσουν να κάνουμε setup το Swatch Dance U10, πόσο κάνει, δεν κάνει τίποτα. Psycho Cut στο Nido Queen και Sucker Punch στο Lilip. Αλλάζει στο Lilip.
Έκανε mist το Sucker Punch, συγγνώμη. Συγγνώμη. Air Slash το παίρνουμε. Ice Beam δεν το παίρνουμε με τίποτα. Και κάπου εδώ νομίζω, παιδιά, ότι θα χάσουμε. Και τον παίρνει, εννοείται. Ναι. Σταματήστε να πηγαίνετε για σκάλτ. Ναι. Τώρα έχω δύο revives, θα χρησιμοποιήσω το ένα για το Kitty. Το ένα για το Kitty. Αν και δεν θα μας βοηθήσει τώρα στην double, τη διπλή μάχη που πάμε να κάνουμε, γιατί είναι water type κινήσεις της. Αλλά ξέρει και ice beam ο άλλος. Λεπτό. Θα πάμε Κρυσέλια. Αλλά τώρα πρέπει να κάνουμε λίγο grind. Φυσικά μπορούσαμε να βρούμε Cosmog. Και είναι δύσκολο. Τώρα έχουμε δύο πόγεμα μόνο. Το Λαζαρούτε εδώ μας XP. Ωραίος. Φοβάμαι αυτό το πράγμα.
Υπάρχουν όλα τα starter εδώ. Σχεδόν. Λάτιος. Είδατε το speed up. Είδατε το speed up. Έγινε paralyzed και δεν το είδα. Και τώρα πάμε με ένα απόγευμα. Θα πάμε με ένα απόγευμα. Βασικά όχι, πρέπει να βρω. Ό,τι και να γίνει, πρέπει να βρω encounter. Πώς όμως. Θέλω τουλάχιστον ένα πόγιο για να μπω στη διπλή μάχη. Κάτσε, μπορώ να ψαρέψω στο γυμναστήριο. Δεν έχω βρει. Εδώ δεν έχω πάρει Pokemon, έτσι. Στην πόλη αυτή. Όχι. Οπότε αν μπορώ να ψαρέψω στο γυμναστήριο. Δεν θυμάμαι αν γίνεται. Νομίζω να γίνεται. Όχι. Μπορώ να πάω να πάρω το φόσιλ. Δεν μπορώ βασικά γιατί θέλουμε το cut. Ή όχι. Αν μπορώ να πάρω το fossil. Υπήρχε τζιράκι εδώ, ωραία. Ναι, μια χαρά, όλα μια χαρά. Και γκαλάρια μπόνιτα, το λατρεύω αυτό το πόκεμο. Σπάζε πλάκα να χάσουμε τώρα. Να χάσουμε και από αυτούς. Thank you.
Ελπίζω να είναι εδώ μόνο που αλλάζεις το fossil. Και δεν νομίζω. Θέλουμε κάτι πάλι. Θέλουμε κάτι για να πάμε εδώ. Παιδιά, νομίζω έχουμε εγκλωβιστεί στον Άσλοκ, γιατί τώρα έχω μόνο ένα πόγιαμα. Και ακολουθεί διπλή μάχη. Εκτός και αν αποδεχτώ την ήττα και απλά χάσουμε τον Άσλοκ, ίσως ξεκινήσω ξανά από την αρχή, δεν ξέρω. Προσπαθώ τώρα να σκεφτώ κάτι, αν υπάρχει να κάνουμε. Εδώ δεν νομίζω να μπορώ να περάσω. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να δοκιμάζω να κάνω. Πάω να ρίξουμε τέτοιο. Ενώ είναι η τελευταία μας πιθανότητα αυτή. Προσπαθήσουμε μέσα από έναν ντε να πάρουμε πράγμα. Αν πάω από εδώ, θα βρω το Snorlax. Εδώ έχω πάει. Έχουμε πάρει το Vioplo. Πήγαμε σαν τα αρνιά στη σφαγή εν τω μεταξύ. Flipter, Roll Bullet CD, Octomplet, Kids, Roost. Νομίζω θα μπω σε έναν τέν, παιδιά, και αν χάσουμε, χάσαμε. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Δεν ξέρω τι παίζει εδώ. Είναι νάτου αυτό. Δεν είναι νάτου.
Τουλάχιστον πιάσαμε αυτό το απόγευμα. Και θα σου ονομάσω Angel. Θα ήρθες από μηχανής Θεός, ξέρω εγώ, να μας σώσεις. Κάτσε. Δεν το πιάσαμε. Μισό λεπτό όμως, μετράει σαν ράουτ 6. Μετράει σαν ράουτ 6, οπότε δεν μπορώ να το πιάσω ούτε αυτό. Δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Λοιπόν παιδιά, θα πάρω την Κρυσέλια ακόμη λίγα level. Θα πάω να πολεμήσουμε διπλή μάχη με ένα Pokemon και θα χάσουμε τον Nuzlocke. Απλά θα πέσουμε μαχωμένοι. Θα πέσουμε μαχόμενοι. Αν δεν πεθάνουμε πιο νωρίς. Κοιτάξτε, όλα τα legendary εδώ. Όλα τα legendary εδώ. Για να την ξαναπάθω με τον Dragon Breath. Γιατί δεν έχω βρει Latios εγώ. Μπας και μας δώσουν κανένα Pokemon εδώ. Μπας και υπάρχει κανένας. Φλόρκες. Έχω φλόρκες αλλά είναι πεθαμένο. Δεν μπορώ να το κάνω trade. Είναι λίγο νεκρό. Έως πολύ. Κατά λάθος. Μην πεθάνουμε τώρα. Φοβάμαι. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιον ντεν σε κάποια πόλη, δεν έχω δει. Μπορούσαμε να βρούμε στο γυμναστήριο της Misty Pokemon. Και παιδιά, ξέρω τι θα κάνω. Θα πάω να γιατρέψω το Pokemon μου και θα πάμε στο πλοίο. Θα κάνουμε grind με άλλους εκπαιδευτές. Και ό,τι προκύψει, μπορεί να βρούμε και κάποιο Pokemon εκεί. Αν είμαστε τόσο τυχεροί, αν υπάρχει τέτοια δυνατότητα, θα μας σώσει. Αν και θα πρέπει πάλι να το κάνουμε grind, οπότε δεν νομίζω. Γιατί όλοι πρέπει να έχουν Ursaring, ρε φίλε. Και Mew. Ναι, εννοείται θα έχεις Mew.
Εννοείται θα έχεις ζημιού. Α, εδώ είναι που μπορούμε να κάνουμε rest. Και πώς το γνωρίζουμε τώρα. Ένα Pokemon! Κάποιος να μας δώσει ένα Pokemon! Θέλω Pokemon. Self-destruct, ok. Πήγα 37 level και δεν μπορώ να κάνω άλλο level. Και καλά το παιχνίδι δεν σε αφήνει να ξεφύγεις. Ξεφύγεις level. Οπότε απλά τώρα πρέπει να ψάξουμε για κάποιο Pokemon που δεν νομίζω να υπάρχει. Οπότε παιδιά πάμε να χάσουμε εδώ τον Nuzlocke και να νικήσουμε αυτή τη μάχη εδώ μεταξύ. Δεν υπάρχει γυρισμός, γιατί υπάρχουν και άλλοι trainers μετά. Ε? Τι? Συγγνώμη, γιατί δεν με πολεμάνε. Και καλά, επειδή δεν έχω άλλο Pokemon. Ναι, και εδώ είναι ο Green. Ωραία, πάμε να πολεμήσουμε τον Green. Αν νικήσουμε τον Green, έχει καλός. Α, δεν είναι ο Green. Οκ. Okay. Λούνατουν, Χριστέ μου. Πώς θα νικήσω αυτό το Pokemon, πείτε μου. Τι κίνηση μπορεί να πάει. Calm Mind. Σταμάτα. Power Gem, ναι. Ε, παιδιά, χάσαμε. Confusion, ίσως... Λέω, ίσως... Μου αρέσει τον εαυτό του. Ίσως παίρναμε ένα critical hit. Πόσα calm mind θα πας. Για πόσα calm mind. Παιδιά, χάσαμε. Και χάσαμε πανηγυρικά. Πώς δικαστώ το Lunatone αυτό, Χριστέ μου. Λοιπόν, οπότε θα σταματήσουμε εδώ το live. Δεν ξέρω αν θα ξανακάνω τέτοια απόπειρα να συνεχίσουμε το παιχνίδι. Μιας και απαιτεί πολύ υπομονή, το βλέπετε. Έχω πιθανορίσουμε κάποιους άλλους κανόνες στο να μην χάνουμε έτσι εύκολα.
και ξεκινάμε ξανά από την αρχή. Προσπαθήσα να το κάνω πιο εύκολο, να δώσουμε και κάποια revives. Έχουμε χάσει το κύριο από δικό μου λάθος, ναι. Αλλά και πάλι δεν νομίζω να... αν μπορούσαμε να τον νικήσουμε. Πάω να δω βασικά. Είμαι περίεργος να δω αν μπορούσαμε να τον νικήσουμε με δύο πόδια. Έλα. Α, τώρα που έχω δύο πόδια θα με πολεμήσετε κι εσείς. Ωραία. Μένει μέσα. Οπότε χάναμε έτσι και έγιος. Αυτό το σκάλτ κάνει πολύ. Πάει για protect. Το πάτε παιδιά, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Και κάπου εδώ χάνουμε τον Nuzlocke. Το που θα κάνω είναι να κάνω ένα reset, βέβαια. Να δούμε το starter μας για το επόμενο live αν υπάρξει. Ωραία. Ναι, cookies. Κάρι. Easy. Randomize. Done. Θα κάνω και τα ability randomize. Ωραία. Και πώς παίζει σημασία. Να δούμε τα starter. Είμαι πολύ περίεργος να τα δω. Κόρσολα, ok. Oh. Μελμέταρ, ναι. Τάιταν. Unknown. Είμαστε αργοί. Είναι αργό Pokemon, αλλά είναι Melmetal όμως. Normal moves become ice and boosted by. Oh. Δεν ξέρω όμως τι normal κινήσεις παίρνει αυτό το Pokemon. Αλλά το ability του είναι πολύ σοβαρό, πολύ ωραίο. Το Pokémon εδώ όμως δεν είναι ενδιαφέρον. Δεν μπορούμε να τα βαρέσουμε με τίποτα. Οπότε λογικά παιδιά θα επανέλθουμε ξανά. Με ψήσε τώρα το Melmetal. Θέλω να δω μόνο αν μαθαίνει κάποια normal type κίνηση εκτός το tail whip. Thank you.
Εννοείται θέλω να δω και τα Pokémon αυτής της περιοχής. Κόρτακ. Και το Wyvern Sweet. Πάνε γιατί Βολκένο για τη φάση. Player Blitz, Χριστέ. Πάνε γιατί χρειαζόμαστε ένα Water Type πριν. Τη φάση μου όλα τα Beast εδώ και τα Legendary, ρε. Ωραία, πήγαμε. Χάσαμε κιόλας. Πήγα να πω ότι το πήραμε και 11 level. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ θα σταματήσω το live. Το live κόσμο δεν είχε μέσα, απλά έκανα και το record μου. Θα το ανεβάζω στο YouTube το βίντεο. Και θα τα πούμε σε κάποιο άλλο live stream, σε κάποιο άλλο βίντεο. Μέχρι τότε καλά να περνάτε, γεια σας.